Σε αυτό το βιντεάκι θα σας παρουσιάσω τον Merlin Mouth to Lug RTA. Είναι ένας νέος ατμοποιητής, ο οποίος στάλθηκε από το Vapor, μου τον έστειλε ο Παναγιώτης, και αφού γίνει η παρουσίασή του και γυριστεί το βιντεάκι, θα μπει σε κλήρωση στο φόρουμ μας, στο vapefriends.gr, link του οποίου θα δείτε και κάτω από το βιντεάκι. Μπορείτε να συμμετάσχετε και εσείς στην κλήρωση. Ανοίγοντας το στρόγγυλο κουτί, χάρτινο κουτί, βλέπουμε μέσα τον ατμοποιητή. Είναι της AUG Vape και στο πάνω καπάκι έχει χαραγμένα με λέιζερ τα γράμματα Merlin Mouth to Lug και την φίρμα της, την εταιρεία AUG Vape. Μέσα στο κουτί που έρχεται ο ατμοποιητής περιλαμβάνονται αρκετά ανταλλακτικά, όπως μία αντίσταση κλάπτων. Είναι έτοιμη για να στήσετε για πρώτη φορά τον ατμοποιητή σας. Περιλαμβάνεται ένα δεύτερο γυάλινο πυρέξ τανκάκι, πλήθος o-ring, βιδάκια, καθώς και τα pin, τα οποία έχουν διαφορετικές διαμέτρου οπές, οι οποίες προσαρμόζονται στο deck κάτω από την αντίσταση, έτσι ώστε ο αέρας που εισέρχεται κάτω από την αντίσταση, ανάλογα με το πώς θέλουμε να ρυθμίσουμε την τζούρα μας, σφιχτή ή αεράτη, βάζουμε και το ανάλογο pin. Επίσης υπάρχει και ένα δεύτερο drip tip, το οποίο είναι, από ό,τι βλέπετε, τεράστιας διαμέτρου. Είναι για να μετατρέψουμε τον ατμοποιητή σε πνευμονικό και να έχουμε πολύ αεράτες τζούρες. Βλέποντας εδώ τα ανταλλακτικά, θα δούμε τα 4 pin που έχει μέσα και τα οποία είναι από 1,2 έως 2,5 χιλιοστά άνοιγμα της οπής. Επίσης υπάρχουν πάνω στο deck, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, 2 τρυπούλες στα πλαϊνά post, έτσι ώστε να ρυθμίζουμε τον αέρα και σε εκείνο το σημείο. Δηλαδή ο αέρας εισέρχεται σε αυτόν τον ατμοποιητή, και είναι μια καινοτομία της AUG Vape, εισέρχεται και από τα πλάγια, έτσι ώστε να μπορέσει να χτυπήσει ο αέρας την αντίσταση από όλες τις μεριές και να έχουμε την καλύτερη δυνατή γεύση. Εδώ βλέπουμε τώρα, είναι λίγο δύσκολο να τα πιάσω και τα 4 μαζί. Εδώ βλέπουμε τα διαφορετικής διαμέτρου οπής πινάκια, τα οποία μπορούμε να τοποθετήσουμε στον ατμοποιητή. Στη συνέχεια θα σας λύσω και θα δέσω τον ατμοποιητή με γρήγορες κινήσεις, όσο γίνεται πιο γρήγορα, γιατί δυστυχώς έχω μπροστά μου την κάμερα και όπως καταλαβαίνετε είναι λίγο δύσκολο αυτό. Βγάζουμε το drip tip, το οποίο είναι αρκετά στενό όπως βλέπετε, το πάνω καπάκι, και αφαιρούμε το κάτω δαχτυλίδι που ρυθμίζει τον αέρα, την εισαγωγή του αέρα από το κάτω μέρος. Λύνουμε το πάνω μέρος και διαχωρίζεται κατευθείαν το τάγκ σε 2 κομμάτια. Αυτό είναι το πάνω καπάκι, το γυάλινο τάγκ, η καμπάνα μαζί με την καμινάδα και το deck. Όπως βλέπετε, το deck αυτή τη στιγμή είναι τελείως χωρίς κανένα pin. Το pin τοποθετείται εδώ μέσα, και οι οπές οι οποίες φαίνονται στα πλάγια μέσα στο deck είναι για να τροφοδοτείται με αέρα. Αυτές οι οπές που φαίνονται στα πλάγια μπορούν να ρυθμιστούν από τις τρυπούλες που έχει εδώ πέρα. 1,
2. Με αυτά τα βιδάκια εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε την εισαγωγή του αέρα από τα πλάγια. Στη συνέχεια θα κάνω μια γρήγορη αρμολόγηση του ατμοποιητή. Βάζουμε πρώτα, τοποθετούμε την καμπάνα, την οποία τα σπυρώματα να σημειώσω ότι είναι πάρα πολύ καλά, βιδώνουν άψογα όλα τα μέρη και η συναρμογή μεταξύ τους είναι πάρα πολύ καλή. Βιδώνουμε το πάνω καπάκι του τάγκ, το πάνω καπάκι του ατμοποιητή με το λογότυπο και βάζουμε και το δαχτυλίδι του αέρα, το οποίο κάνει ένα κλικ και ασφαλίζει. Αυτός είναι όλος ο ατμοποιητής, είναι πανεύκολος στο λύσιμο και στο δέσιμο. Και προχωράμε τώρα για να κάνουμε ένα γρήγορο στήσιμο με κάθαλ α1, 0,40 χιλιοστά θα κάνω εγώ το στήσιματάκι. Νομίζω ότι είναι και το πιο καλό για αυτό τον ατμοποιητή από τις δοκιμές που έχω κάνει. Θα βιδώσουμε στο 521 tab το deck μας. Πάμε να κάνουμε ένα εύκολο στήσιματάκι τώρα. Έχουμε βιδώσει όπως βλέπετε το μικρό πιν των 1,2 χιλιοστών στο κέντρο του deck για να κάνουμε την τζούρα μας όσο γίνεται πιο σφιχτή. Θα στρίψω μια αντίσταση με σύρμα 0,40 χιλιοστά γύρω από πυρήνα 3 χιλιοστά. Είναι το ιδανικό στήσιμο που έχω πετύχει μέχρι τώρα για αυτόν τον ατμοποιητή. Ο πυρήνας 3 χιλιοστά, το πάχος του σύρματος 0,40 χιλιοστά. Πάντα κάνθαλ α1. Έχουμε στρίψει αρκετές πύρες, αλλά εμείς θα χρειαστούμε περίπου 6. 6-7 σπήρες είναι αρκετές. Τεντώνουμε το σύρμα και μετά το πιέζουμε, έτσι ώστε θα δημιουργηθούν ίσες αποστάσεις ανάμεσα στις πύρες. Βγάζουμε το σύρμα μας από το κουροκόιλερ, το γυρνάμε ανάποδα και με ένα τσιμπιδάκι τραβάμε τις άκρες, έτσι ώστε να ξεβιδώσουμε, να ξεστρίψουμε τις πλαϊνές, οι οποίες δεν είναι τέλειες, οι πλαϊνές πύρες, για να μείνουν οι 6 σπήρες που θέλουμε, οι οποίες είναι πάρα πολύ ωραίες με ίσες αποστάσεις. Το να βάλουμε την αντίσταση σε αυτό το εύκολο deck είναι ό,τι πιο εύκολο. Μπαίνει πάρα πολύ εύκολα η αντίσταση στη θέση της. Με ένα αλενάκι στρίβουμε και βιδώνουμε την αντίσταση ακριβώς εκεί που πρέπει, τη σφίγγουμε, δεν υπάρχει κανένα θέμα για να δυσκολευτούμε. Όπως βλέπετε, τοποθετώ την αντίσταση και απλά με τα δύο μου χέρια κάνω την υπόλοιπη εργασία, να βιδώσω δηλαδή τα ποδαράκια. Τέλειος. Αυτό ήταν. Τώρα μπορώ να φέρω την αντίσταση εκεί που θέλω, στη μέση, και να την δώσω το τελευταίο σφίξιμο. Όπως και εσείς βλέπετε, έχει τοποθετηθεί πολύ ωραία στη μέση. Το μόνο που έχω να κάνω τώρα είναι να κόψω τα ποδαράκια και να βάλω το βαμβάκι μου. Η αντίστασή μας είναι 0,87
590. Θα χρησιμοποιήσω βαμβάκι σε pads, το Muji που χρησιμοποιώ συνήθως και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Θα το περάσω μέσα. Θα κόψω τις άκρες. Το βαμβάκι πρέπει να μπει εδώ ακριβώς μέσα. Έχει δύο οπές από τις δύο άκρες και το βαμβάκι μπαίνει εδώ ακριβώς σε αυτή την οπή και εδώ μέσα είναι κύλο και έρχεται το υγρό και τροφοδοτείται. Ο ατμοποιητής έχει πάρα πολύ καλή τροφοδοσία. Ίσως σε αυτό να φταίει και το deck το οποίο έχει αυτή την κατασκευή. Αφρατεύουμε λίγο το βαμβάκι. Και το τοποθετούμε στις οπές εδώ μέσα, όπως είπαμε, για να τροφοδοτεί με υγρό. Το βαμβάκωμα είναι πάρα πολύ εύκολο, όπως βλέπετε. Δεν απαιτεί ιδιαίτερη προσπάθεια. Οι υποδοχές του βαμβακιού είναι πάρα πολύ μεγάλες. Απλά θέλει λίγο προσοχή στην ποσότητα του βαμβακιού. Το βαμβάκι να είναι αφράτο για να μην δημιουργηθούν υπερτροφοδοσίες. Έτσι ώστε να τροφοδοτείτε σωστά. Το μόνο που θέλει προσοχή σε αυτόν τον ατμοποιητή είναι το βαμβάκωμα. Δηλαδή να μπει το βαμβάκι σωστά στις υποδοχές. Επίσης θα σας δείξω και ένα tip έτσι ώστε να μην έχετε διαρροή όταν γεμίζετε τον ατμοποιητή. Γιατί σε αυτούς τους ατμοποιητές που δεν έχουν ρύθμιση υγρών δημιουργείται ένα θέμα υποπίεσης, πιέζεται το υγρό εφόσον δεν μπορούμε να κλείσουμε τη ροή των υγρών. Δημιουργείται μια υποπίεση που σπρώχνει το υγρό κάτω στις υποδοχές που είναι τα βαμβάκια, με αποτέλεσμα να ανέβει περισσότερο υγρό πάνω στο βαμβάκι και να έχουμε υπερτροφοδοσία, το λεγόμενο γουργούρισμα ή μικρή διαρροή από το airflow, από κάτω δηλαδή από τον ατμοποιητή. Λοιπόν, εφόσον κάναμε το βαμβάκωμα, συνέχεια έχει το βρέξιμο της αντίστασης. Θα χρησιμοποιήσω ένα υγρό, το Milk Juice, από τη σειρά Flavor Slat. Είναι ένα πολύ ωραίο υγρό φραουλόκρεμα. Συγγνώμη. Λοιπόν, είναι αρκετά καθαρό υγρό. Βλέπετε είναι σχεδόν διάφανο. Δεν λερώνει το βαμβάκι εύκολα. Λοιπόν, αφού το βρέξαμε αρκετά καλά, συνεχίζουμε με την αρμολόγηση. Θα βάζουμε την καμπάνα μας. Βιδώνουμε το τάγκ. Ωραία. Ας βγάλουμε τον ατμοποιητή. Κλείνουμε τον αέρα από το airflow, όπως βλέπετε. Το κλείνουμε τελείως. Βάζουμε υγρό στον ατμοποιητή μας. Οι υποδοχές βλέπετε είναι τεράστιες, πολύ άνετα, μπορούμε να γεμίσουμε. Και αφού το γεμίσουμε,
Βιδώνουμε το πάνω καπάκι. Τα σπυρώματα είναι βούτυρο. Και γυρνάμε ανάποδα τον ατμοποιητή. Βλέπουμε ότι πάει ο αέρας πάνω. Εφόσον πάει ο αέρας πάνω, ανοίγουμε τον αέρα από το airflow. Αυτό ήταν. Γυρνάμε τον ατμοποιητή στα κανονικά του. Διαλέγουμε ένα μοντάκι που μας αρέσει. Βάζουμε τον ατμοποιητή επάνω. Και το triptych. Η αντίσταση βγήκε 0,89. Στα 14 W νομίζω θα παίξει πάρα πολύ καλά. Να πούμε και δύο λόγια αφού τραβήξουμε μια τζούρα. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι ο ατμοποιητής δίνει καταπληκτική αίσθηση στη γεύση, δηλαδή σου δίνει ακριβώς αυτό που είναι το υγρό. Όσο πολύπλοκο και να είναι, σου αποδίδει πάρα πολύ καλά τη γεύση. Τουλάχιστον αυτό έχω καταλάβει, γιατί τον έχω συγκρίνει με το ίδιο υγρό με πάρα πολλούς άλλους ατμοποιητές και πολύ πιο ακριβούς ατμοποιητές, αλλά η γεύση είναι το δυνατό του σημείο. Το μόνο που ήθελα να έχει αυτός ο ατμοποιητής είναι να είναι λίγο πιο φαρδής, να είναι 24. Παίρνει 3 ml. Το υλικό που είναι κατασκευασμένος είναι 304 stainless steel. Το ταγκάκι που έχει το γυάλινο είναι Pyrex. Η διάμετρος του όμως είναι 22. Βέβαια ταιριάζει με τα περισσότερα mod της αγοράς, αλλά επειδή η μόδα τώρα είναι οι 24 και βλέπω πάρα πολλούς ατμοποιητές να βγαίνουν σε διάμετρο 24 χιλιοστά, θα ήθελα να βγει και ο Merlin σε 24. Κατά τα άλλα είναι ένας ατμοποιητής πολύ τίμιος με αυτά που προσφέρει. Εγώ δεν θα τον χαρακτήριζα καθαρά mouth to lung. Η τζούρα του δεν είναι σφιχτή όπως είναι του Berserker. Ο Berserker, για παράδειγμα, η τζούρα του είναι από πάρα πολύ σφιχτή, από 0,8 χιλιοστά τρυπούλα μέχρι 1,6. Αυτός η τρύπα του που έχει, ας πούμε, η πιο μικρή είναι 1,2. Αλλά η αίσθηση που έχεις είναι ότι η τρύπα που έχει η 1,2 είναι 1,6. Ενώ είναι μετρημένη 1,2 με το παχύμετρο, μπορώ να πω ότι δεν μου δίνει την αίσθηση ενός πολύ σφιχτού ατμοποιητή. Αντίθετα, η τζούρα του, η λεγόμενη σφιχτή τζούρα του 1,2 χιλιοστών πιν είναι αρκετά πιο άνετη, ας το πούμε, mouth to lung. Από οποιονδήποτε άλλο ατμοποιητή έχει σφιχτή τζούρα, όπως ο Siren, ας πούμε, που έχει μικρές τρυπούλες. Κατά τα άλλα είναι πολύ καλός ατμοποιητής. Η συναρμογή των μερών του είναι πάρα πολύ καλή. Τα σπυρώματά του είναι πάρα πολύ καλά φτιαγμένα. Ξεβιδώνουν όλα άψογα. Η ποιότητά του είναι αρκετά υψηλή, ενώ η τιμή του είναι πολύ χαμηλή για αυτά που προσφέρει. Στα θετικά του σίγουρα είναι η ποιότητα κατασκευής. Έχει δοθεί πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο εσωτερικό του deck. Εκεί πέρα δηλαδή στα post έχει γίνει μια δουλειά η οποία είναι καινοτόμος. Νομίζω δεν υπάρχει σε άλλον ταγκάτο ατμοποιητή ο αέρας να χτυπάει και από τα πλάγια και να είναι ρυθμιζόμενος. Επίσης η γεύση που έχει στα θετικά του είναι το κάτι άλλο. Δίνει πάρα πολύ καλή γεύση, αλλά την καλύτερη γεύση την πήρα με το μεγαλύτερο πιν των 2,5 χιλιοστών,
και με αεράτη τζούρα. Εκεί η γεύση ήταν κορυφή. Το στήσιμο στο deck είναι πάρα πολύ εύκολο. Λίγο προσοχή θέλει στην τοποθέτηση του βαμβακιού, ώστε να μην έχουμε υπερτροφοδοσία κατά την επαναγέμιση του ατμοποιητή. Το τύπο αυτό που σας έδειξα προηγουμένως, για μένα είναι και η λύση στο να μην έχετε δακρύσματα από το airflow κατά τη διάρκεια της επαναγέμισης. Δεν έχω να αναφέρω τίποτε άλλο. Ο ατμοποιητής είναι πολύ καλός και λογικός, σε λογική τιμή. Μπορείτε να το βρείτε στο Vapebar. Και ο ατμοποιητής ο συγκεκριμένος θα μπει σε κλήρωση στο forum vapefriends.gr και μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή για να τον κερδίσετε. Η κλήρωση θα λήξει στις 7 Δεκεμβρίου. Η διάρκεια μάλλον μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή θα τελειώσει στις 7 Δεκεμβρίου και μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή μέχρι και τότε. Η κλήρωση θα γίνει 8 Δεκεμβρίου. Σας ευχαριστώ που είδατε το βιντεάκι. Καλή συνέχεια.